Στάσου! Μακριά από τη γυναίκα μου εσύ! Σρεκ, δεν μπορούσες να πας πίσω στο βάλτο σου και να μας αφήσεις ήσυχους. Τώρα! Φρέσκα και λαχταριστά! Λουκαλιτά! Πινόκιο, πάρε το ραβδί! Είναι το βραχί της, είναι το βραχί της! Είμαι αληθινό παιδί! Γουρούνι! Είμαι αληθινό παιδί! Είναι δικό μου, δικό μου! Ζήτα έλεος από το γάτο και το γάιδαρο! Ήπιε το φίλτρο, φίλησέ την τώρα! Όχι! Φιώνα. Σρεκ. Χάρολντ! Έπρεπε να της δώσεις το μαγικό φίλτρο! Μάλλον θα πρέπει να της έδωσα το λάθος τσάι. Μαμά! Μαμά! Σου είπα ότι στα τέρατα δεν μπορεί να υπάρξει το και ζήσα ναυτί καλά! Χάρολντ, Σρεκ!